Εσείς έχετε και εσείς? Έχουμε 2 σπιτάκια. Τα κάνατε 2 όροφα τώρα εσείς? Τα κάναμε 2 όροφα, ναι. Πόσο καιρό τα έχετε? Από πέρυσι το Πάσχα. Και το άλλο δεν ήταν κάτι, δεν είχε πράγματα κάτι τέτοιο. Να ρωτήσουμε τον δάσκαλο, τι είναι αυτό. Σου λέω, είναι σαν να είναι... Τι είναι αυτό που είναι πεσμένο κάτω. Σαν γύρι είναι, ρε Γιώργο. Είναι γύρω. Τι είναι. Κάποιος έχει γενέθλια. Α, ποιος έχει γενέθλια, Κώστας? Όχι. Δεν μπορείς να πιάσεις να δεις τι είναι, να το πεις στο δάσκαλό σου? Μήπως είναι κάτι που φέραν στη φωλιά ή κάτι που μπήκε στη φωλιά ζουζούνι και το σκοτώσανε? Μπορεί να μπει και κανένα. Τόσο μεγάλο. Ναι, μπορεί να μπήκε και το σκοτώσανε. Γέμισε ο τόπος, το γελάω. Στα μυρμήγκια δεν γεμίζει ο τόπος. Πες το στο δάσκαλό σου. Και μάλιστα φύλαξέ τα να του τα δείξεις αν έχεις μάθημα. Να, αυτό το Θα έχω είναι το πιάσει. καινούριο, ναι. Θα το χτίσουμε. Τη Βασίλισσα την είδες που ήταν Άγιο. Την έχουμε δει αυτή. Την έχουμε δει, Αλλά τώρα δεν θα το ψάξω.